Σειρά. Άρα λύκει όλοι εδώ. Έλα Σάκη, κοίταξε, Σάκη. Μαλακή. Άρα λύκει εκεί πέρα εκεί. Εδώ πέρα αυτά παιδιά. Γεια σας. Θα δείξω στην Αμερική και θα πω δεν έχει κρίση. Ο Πακής ο Ίσιος, πού είναι? Καλά είσαι? Ο Λάξης είναι εδώ, Ο Λάξης πρέπει να είναι. Τον είσαι, δεν τον έχω δει εγώ ακόμα. Για να δούμε, για να πάμε και εδώ πέρα, να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Κάνα χιού έχεις να πάρω? Την αρχή μου την έχεις κάνει βλέπω. Μα ξέρω εγώ εδώ. Εγώ όλους τραβάω, δεν τραβιέμαι, γιατί έτσι? Βασίλημα τράβα ρε λαγί. Έτσι είναι, δεν είναι αντιβασιλικό αυτό. Α, εντάξει. Κρατάς καλά, μωρέ, Oh yeah.